Και είναι η δεύτερη ερώτηση. Πολύ ωραία. Η δεύτερη ερώτηση. Να σχολιάσουμε λίγο τις παρενέργειες. Α. Τις παρενέργειες σε ποιο επίπεδο? Πάντοτε η παρενέργεια είναι κάτι το οποίο μας αφορά. Τι ενημέρωση πρέπει να κάνουμε στον ασθενή σε σχέση με τις παρενέργειες θεραπείες που θα δώσουμε σε αυτό το σενάριο? Τι ηλικία έχει ο ασθενής μας? Συγγνώμη. Τι ηλικία έχει ο ασθενής μας? Αυτός, ο 66χρονος. Α, 66χρονος. Αυτός, σωστά. Γιατί δεν είναι αυτό. Οτιδήποτε ρωτάς... είναι sexually active ο άρρωστος μας, κύριε Μητρόπουλε, δεν νομίζω ότι ήταν... Ως γνωστόν, εγώ στο ιστορικό των αρρώστων που έχω δεν τους παίρνω ιστορικό σεξουαλικό, οπότε δεν με έχει πείσει ο κύριος Χατζηχρήστο ακόμα για αυτό το πράγμα. Δεν ακολουθώ τα guidelines. Από καιρό αναχωρητής σε αυτό το επίπεδο, κύριε Μητρόπουλος, έχετε δηλώσει. Ναι, ναι. Λοιπόν, sexually active, ναι. Δεν έχει έννοιες αυτός 66χρονος, έχει προλάβει, έχει πάρει τη σύνταξή του. Οπότε τώρα δεν τον νοιάζει απολύτως τίποτα. Ξαναθυμήθηκε. Λοιπόν, για να το κάνω, να το εστιάσω, ότι δεν ξέρω αν το βλέπετε εσείς, αλλά εγώ πολύ συχνά, σε τέτοια περιστατικά, υπάρχουν τα δαιμονισμένα παιδιά που μέσα, αν δεν είναι το ίδιο απόγευμα, την άλλη μέρα έχουν ξεσκονίσει το ίντερνετ και λένε τι είναι αυτή η θεραπεία που θα κάνεις, μη μας το σκοτώσεις τον μπαμπά. Και πες μας ακριβώς τι γίνεται και αρχίζουν να σου κατεβάζουν διάφορες ένα πάζλ από σελίδες που έχουν ξενυχτήσει και έρχονται με γουρλωμένα μάτια, γιατί και αυτό εννοώ. Εντάξει, κοιτάξτε, μόνο από τον τρόπο που ενημερώνουμε τους αρρώστους μας, γιατί το sexual active το είπα για τον δεύτερο άρρωστο, που μπορεί να του δώσουμε μονοθεραπεία, δηλαδή να μπει σε μπικαλουταμίδη, αν και όπως είπε ο κ. Μητρόπουλος, που εκεί υπάρχει περίπτωση να μην του επηρεάσει πολύ την σεξουαλική του δραστηριότητα, αλλά... δεν είναι πολύ καλά τεκμηριωμένο στο μεταστατικό καρκίνο. Είναι στο locally advanced. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι συμπτώματα τα οποία έχει ο άρρωστος μας τα πρώιμα. Δηλαδή θα πρέπει να τον ενημερώσουμε ότι ο άνθρωπος αυτός θα κάνει, υπάρχει μια πιθανότητα να κάνει hot flashes και το πώς θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε γι' αυτό. Γι' αυτό δηλαδή πρέπει να είναι ενήμερος ο άρρωστος. Για πολλά περισσότερα πράγματα δεν χρειάζεται να τον ενημερώσετε πλην ενός, κατά την προσωπική μου γνώμη, γιατί αυτός ο άνθρωπος θα ζήσει αρκετό καιρό. Δεν θα ζήσει λίγο. Ιδιαίτερα ο δεύτερος άρρωστος θα ζήσει λίγο περισσότερο. Όσο περισσότερο μπει στον ανδρογονικό αποκλεισμό, να σκέφτεστε την οστεοπαινία και την οστεοπόρωση. Και στον άρρωστο θα πρέπει να του λέτε... Όχι μόνο να περπατάει, θα πρέπει να περπατάει, αλλά θα πρέπει να κάνει και ισότονες ασκήσεις. Ισότονες, δεν λέμε όταν παίρνεις την πετσέτα και ισομετρικές. Ισομετρικές είναι. Με σταθερή. Τέλος πάντων, βαράκια. Βαράκια. Ναι, ισότονες. Όχι ισομετρική. Ισότονες. Ναι, ισομετρική. Όχι ισομετρική. Ισότονη θέλω. Θα πρέπει να πάρει και ασβέστιο αυτός ο άνθρωπος. Ναι, θεωρητικά πρέπει να πάρει και ασβέστιο. Αν με ρωτάτε σε πόσους από αυτούς τους αρρώστους εγώ δίνω προσωπικά ασβέστιο, η απάντηση είναι μάλλον σε κανένα. Θα πρέπει να του συστήσουμε να περπατάει. Ναι, βέβαια, βέβαια. Αυτό είπαμε. Φυσική αλλάξει η φυσική άσκηση. Μάλιστα. Θα πρέπει να του μετρήσουμε οστική πυκνότητα πριν του αρχίσουμε ορμονό. Τα έχουμε στη... Λοιπόν, ναι. Τα έχω στην τελευταία διαφάνεια. Παρ' όλα αυτά όμως. Δηλαδή, διαφοροποιούμαστε από την ιστορία των γυναικών ότι πρέπει να μετρήσουμε μια οστική πυκνότητα για να την έχουμε σαν σημείο αναφοράς για να δούμε το πώς θα είναι. Όχι. General Virology 2000... Εγώ θα ξεκινήσω γιατί κάνω την άλλη εβδομάδα. Δεν έγινε τίποτα. Το πριν εννοώ. Εδώ επίγομαι. Εννοείται ότι μια αλλαγή στην οποιαδήποτε ιστορία της οστικής πυκνότητας, για να το ξεκαθαρίζουμε και αυτό το πράγμα, δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη, έτσι. Και από την άλλη μεριά, αν έχουμε στο μυαλό μας τον διακοπτόμενο, μην τρελαθούμε ότι η απώλεια της οστικής μάζας μέσα σε ένα χρόνο θα είναι τέτοια που να οδηγήσει τον άλλον σε οστεοπορωτικά κατάγματα. Αν όμως έχει τέτοιο είδους ιστορικό προηγουμένως, με τον ΑΒ τρόπο, να έχει ιστορικό οστεοπόρωσης τεκμηριωμένης οστεοπορωτικών καταγμάτων, εκεί διαφοροποιούνται τα πράγματα. Έχουμε αξιόπιστο τρόπο μέτρησης οστικής πυκνότητας στον άνδρα? Γιατί να μην έχουμε, δηλαδή. Νομίζω ότι δεν έχουμε πολύ αξιόπιστη. Δηλαδή, αν πάμε να μετρήσουμε είτε με τους υπερήχους ή με θα μετρήσουμε με τα πρωτόκολλα που μετράμε στις κυρίες, αλλά ειλικρινά δεν είναι πολύ αξιόπιστο, νομίζω. Μάλιστα.
Πρώτο. Από το ακροατήριο έχετε μετρήσει ποτέ σε άρρωστό σας οστική πυκνότητα? Μισό λεπτό, δισε. Ένας, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι. Και θα σας πω γιατί, να σας πω εγώ γιατί έχω μετρήσει. Διαβάζοντας ή το 2008 ή το 2009 κλινικές οδηγίες από την AUA στο Journal of Urology, άρχισα να ψιλοκαταλαβαίνω τι γίνεται με το θέμα αυτό, γιατί μέχρι τότε δεν με είχε πολύ απασχολήσει με όλα τα χειρουργικά. Αυτό δεν με είχε απασχολήσει πολύ. Είπανε με τα μέχρι τότε κλινικά δεδομένα ότι τον άρρωστο καλό είναι να του κάνεις πριν ξεκινήσει τη θεραπεία μέτρηση οστικής πυκνότητας. Σε ένα χρόνο από τη θεραπεία και θα εξαρτηθεί αν έχει καλή οστική πυκνότητα, το τι θα του κάνεις, εάν έχει οστεοπενία ή αν έχει οστεοπόρωση με το που θα ξεκινήσει ο άρρωστος. Σε ένα χρόνο από τη θεραπεία θα του ξανακάνεις, για να δούμε αν θα τον βάλουμε σε από του στόματος, ενδοφλέβιο, αν πρέπει ή δεν πρέπει ο άρρωστος αυτός. Δεν ξέρω πόσο στην πράξη αυτό γίνεται και παγκοσμίως δεν ξέρω πόσο στην πράξη αυτό γίνεται. Ακριβώς. Εδώ πέρα λοιπόν πρέπει, μας λείπουν οι μελέτες ουσιαστικά ανάλυσης κόστους αποτελέσματος, που να υπολογίσουν ακριβώς με βάση τη συχνότητα των οστικών συμβαμάτων λόγω της δημιουργίας οστεοπόρωσης από τον ανδρογονικό αποκλεισμό και το κόστος της αντιμετώπισής τους, για να αποφασίσουμε για όλη αυτή την ιστορία, η οποία έχει αρκετό κόστος. Βέβαια, υπόψη ότι υπάρχει και ένα ειδικό ερωτηματολόγιο, το οποίο υπάρχει και online, στο οποίο δεν χρειάζεται καν να κάνεις μέτρηση οστικής πυκνότητας και το οποίο μπορεί να σου υπολογίσει τον κίνδυνο οστεοπορωτικού κατάγματος όταν κάνεις ανδρογονικό αποκλεισμό, με βάση διάφορες παραμέτρους που θα βάλεις μέσα σε αυτό το πράγμα. Είχε αναπτυχθεί κυρίως για τις γυναίκες, αλλά έχει πλήρως εφαρμογή και έχει αξιολογηθεί και για τους άνδρες αυτό το πράγμα. Άρα ας το κρατήσουμε σαν προβληματισμό αυτό το πράγμα. Γιατί είναι και η τελευταία ερώτηση που θα τη συνεχίσουμε την τελευταία σίγουρα αύριο το πρωί, που είναι πολύ δύσκολο να την απαντήσουμε, παιδιά, από τη βιβλιογραφία. Έχουμε τα guidelines, έχουμε δει τη βιβλιογραφία, αλλά είναι πολύ ξεκάθαρα τα πράγματα. Εγώ θα ήθελα να κλείσουμε την πρώτη ερώτηση απόψε και με αυτόν τον τρόπο να κλείσουμε αυτή την πρώτη περιήγηση σε αυτά τα περιστατικά, με την ιστορία καρδιαγγειακή νόσος και ορμονικός αποκλεισμός. Είναι κάτι το οποίο το λαμβάνουμε υπόψη μας ή το αγνοούμε εντελώς? Γιατί μας είπε προηγουμένως ο κύριος Χατζηχρήστου για τα ιστρογόνα και όντως είναι η παλιά εμπειρία ότι η χορήγηση ιστρογόνων αύξανε δραματικά τον κίνδυνο θρομβοεμβολικής νόσου και γι' αυτό το λόγο εγκαταληφθήκανε κιόλας. Τι γίνεται τώρα με τον ορμονικό χειρισμό, χρησιμοποιώντας ανάλογα LHRH συν αντιανδρογόνο ή αντι-LHRH? Διονύση, πριν ρωτήσουμε αυτό, να κάνω μια γρήγορη ερώτηση που πάντα με απασχολούσε. Ποιος από την αίθουσα εδώ δεν χρησιμοποιεί ορμονική θεραπεία δεύτερης γραμμής στον άρρωστό του, κόντρα στα guidelines? Μόνο εγώ? Ωραία, πάνε. Ξεκαθαρίστε το λιγάκι, γιατί ούτε εγώ σας κατάλαβα. Μην μπερδέψατε. Τώρα έχουμε δύο περιστατικά. Δεν πειράζει, αφήστε το. Που είναι πρωτογενής μεταστατικός καρκίνος του προστάτη, που ξεκινάω σήμερα το βράδυ, ήρθε ο άρρωστος. Ναι, δεν είναι για τα περιστατικά μας. Απλώς επειδή είπατε ορμονική θεραπεία και καρδιαγγειακή νόσος. Ναι. Συνήθως. Εγώ πήρα αυτό που έλεγε ο κύριος Χατζηχρήστου. Ναι. Ότι γράφω συνταγούλα, ή μάλλον δεν γράφω τώρα, στον υπολογιστή κάνω ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Είσαστε στο ΝΕΟΠΗ? Το νοσοκομείο μου είναι στο ΝΕΟΠΗ, κύριε Χατζηχρήστου. Νόμιζα για το ιδιωτικό ιατρείο. Στο ιδιωτικό ιατρείο πάλι έχω το δικαίωμα να συνταγογραφώ στο ΝΕΟΠΗ, απλά και μόνο βάζω διαφορετική σφραγίδα. Αυτό είναι που έχει και τον ΑΦΜΗ επάνω. Ενώ στο νοσοκομείο δεν έχει τον ΑΦΜΗ και έχει όλα τα υπόλοιπα. Και είμαι πλήρως νόμιμος. Γιατί ποιο είναι? Δεν είμαι συμβεβλημένος με τον ΝΕΟΠΗ όμως, αν θέλετε, κύριε Χατζηχρήστου. Έχω υποβάλει τη δήλωση ότι συμμετέχω στις διαδικασίες του ΝΕΟΠΗ. Δεν είμαι συμβεβλημένος. Δεν πληρώνομαι με το κομμάτι από τον ΝΕΟΠΗ. Δηλαδή, τι άλλο θέλετε? Δεν θα σε έρθω στους ασθενείς. Μην με ψήνετε. Ναι, ναι. Εντάξει, απλώς, άρα λοιπόν. Γράφω συνταγή απόψε. Ναι. Και αυτό που είπε ο κύριος Χατζηχρήστου, ενημερώνω τον άρρωστο και το γιο του για να μην έχει αύριο με τα μάτια γουρλωμένα και έχοντας κατεβάσει από το διαδίκτυο, ως οφείλω να ενημερώσω για τις παρενέργειες του φαρμάκου. Ναι, εγώ θεώρησα απριόρι ότι κανένας δεν θα μου απαντήσει ότι η συνταγογραφή σε αυτόν τον άρρωστο κατευθείαν ιστρογόνα. Ιστρογόνα δεν νομίζω.
Δεν νομίζω πως ξέρει κανένας μας. Δεν νομίζω πως ξέρει κανένας μας, πέρα από τους προσιλωμένους στο φαύλο παρελθόν ανθρώπους, ότι υπήρχε το Χονβάν. Δεν νομίζω καν ότι κυκλοφορεί το Χονβάν αυτή τη στιγμή, σαν σκεύασμα. Δηλαδή, η καρδιαγγειακή νόσος από τον ανδρογονικό αποκλεισμό που κάνουμε μέχρι τώρα, είτε μονοθεραπεία είτε maximal αποκλεισμό, θα το συζητάγατε με τον άρρωστο, ώστε έχει καρδιαγγειακές παρενέργειες? Εγώ θα τον προειδοποιούσα ότι κοίταξε να δεις, αυτή τη στιγμή είναι μονόδρομος η θεραπεία την οποία θα σου αρχίσω. Μονόδρομος, δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Έχω μεταστατική νόσο, συμπτωματική. Άρα πρέπει να αρχίσω κάτι. Για το άλλο σενάριο είπαμε, παίζει και η ιστορία της παρακολούθησης ή της καθυστερημένης έναρξης, όπως θέλετε. Είναι η δεύτερη ερώτηση μετά. Για το πρώτο περιστατικό δεν το κουβεντιάζω καν ότι θα πρέπει να του αρχίσω ορμονικό χειρισμό. Άρα λοιπόν, αν θεωρήσω ότι έχει και καρδιαγγειακή νόσο, πιστεύω ότι θα του πω ότι κοίταξε να δεις, σκέφτομαι και την ιστορία των καρδιαγγειακών σου, άρα σκέφτομαι αν δεν παίρνεις, που είναι απίθανο να μην παίρνεις, κάποιο αντιεμοπιταλιακό, έστω ασπιρινούλα, να αρχίσεις να παίρνεις. Νομίζω πως αυτό το πράγμα μπαίνει μέσα στο μυαλό μας και στην διαδικασία με την οποία σκεφτόμαστε. Παρακαλώ. Είναι γνωστός ο κίνδυνος καρδιαγγειακών, αλλά αμφιβάλλω κατά πόσο, χωρίς να θυμάμαι ακριβώς τη μελέτη, κατά πόσο βοηθάνε τα αντιεμοπιταλιακά. Δύο πράγματα διαφορετικά. Το ένα, το πόσο γνωστό είναι, δεν ήταν καθόλου γνωστό. Μέχρι πέρυσι που ήρθε αυτή η πολύ μεγάλη μελέτη από τη Σουηδία, που κάνανε την υποανάλυση σε αυτούς που δίνανε, ή μάλλον το ξεκινήσω λίγο πιο πριν. Υπήρχε η διαμάχη πάντοτε που ο μοναδικός που έλεγε για τον κίνδυνο καρδιακής νόσου από τα LHRH ανάλογα ήταν ένας ακτινοθεραπευτής από την Αμερική, ο Νταμίκο, ο οποίος από τις μεγάλες κλινικές του δοκιμές είχε παρατηρήσει κάποια προβλήματα. Και ήταν ο μοναδικός ο οποίος έλεγε δεξιά και αριστερά αυτό το πράγμα. Μελέτη πραγματική δεν υπήρχε με σκοπό αυτό. Έρχεται η τεράστια σουηδική μελέτη η οποία ανακοινώθηκε πέρυσι και η οποία απέδειξε πέραν πάσης αμφισβητήσεως ότι όντως οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε συνεχή ανδρογονικό αποκλεισμό και έχουν ιστορικό καρδιαγγειακής νόσου έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο καρδιαγγειακών επεισοδίων. Πάει αυτό. Αυτό νομίζω πως το τεκμηριώνουμε. Το κατά πόσον η χρόνια χορήγηση αντιεμοπιταλιακών σε ανθρώπους με ιστορικό ή όχι καρδιαγγειακής νόσου προφυλάσσει από το ένα καινούριο επεισόδιο καρδιαγγειακού επεισοδίου, αυτό είναι νομίζω μια άλυτη ιστορία διεθνώς, αλλά είναι το μοναδικό πράγμα που και οι καρδιολόγοι, καημένοι από την άλλη μεριά, έχουν στα χέρια τους για να πούνε ότι κάνετε κάτι, παιδιά. Έτσι δεν είναι? Να συμφωνήσουμε σε αυτό το πράγμα. Νομίζω πως εδώ, αν δεν έχουμε τίποτα άλλο, αν δεν έχετε τίποτα άλλο όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, νομίζω πως μπορούμε να κλείσουμε για απόψε, για να μην κουραστείτε άλλο και να είμαστε λίγο φρέσκοι αύριο το πρωί στις 9, χωρίς ακαδημαϊκό τέταρτο όμως αύριο, κύριε Χατζηχρήστου, θα μου επιτρέψετε αυτό το πράγμα. 9 η ώρα ότι ξεκινάμε. Εγώ θα είμαι εδώ. Έτσι, με όσους θα είναι εδώ, θα ξεκινήσουμε αυτή την ιστορία για τον πολύ απλό λόγο ότι αν το πάμε πίσω και πίσω και πίσω, πάλι θα έχουμε τα ίδια προβλήματα που είχαμε και σήμερα. Εντάξει, επομένως 9 η ώρα αρχίζουμε. Δεν ήταν προβλήματα, ήταν επιλογή των μαθητών. Μάλιστα, όπως το πείτε. The book.